Εδώ είμαστε πωλήσεις. Διαμήκη κόλληση και εγκάρσεις να παρακολουθήσεις. Πώς είναι? Πολύ καλές, έχει εδώ εξοδεί αρκετό. Δεν τον πω τραστέρα από δεξιά. Σιγά σιγά τις χάρες και αν δεις μέσα αν φαίνεται όλα είναι στη θέση τους και λοιπά, ξέρεις. Λοιπόν, πάμε να δείξουμε τη σκάρα. Πολύ καλά, έχει ανώδια. Φορά είναι γύρω στις 10%. Μέσα είναι 4 φτερά η προφέλα. Πάμε νούμερο 1. Εδώ είναι το μπρακέτο, το μοτέρ. Αυτό είναι το πάνω μπρακετάκι. Και αυτό το κάτω. Πολύ καλή κατάσταση. Συνεχίζουμε με τα πρίμα. Το πλοίο έχει ανώδια. Κάνω 10% 15 φορά. Παίρνουμε τη ραφή και προχωράμε πρίμα. Πολύ ωραία, προς την Ίσαλο θα ανέβεις λίγο μόλις βρεις την επόμενη ραφή. Θα δείξεις μία πλώρα πρίμα και Πάμε μέχρι να πάμε. Εδώ είμαστε. συνεχίζουμε. Έχει και παρατροπίδι. Αρχή δεξιού. Εδώ βλέπουμε λοιπόν την αρχή του δεξιού παρατροπιδίου, ναι. Εκεί κοντά, εκεί στο επίμαχο σημείο, μπράβο. Είναι πολύ καλό. Έχει και ανώδια πάνω το παρατροπίδι. Και εδώ έχουμε stabilizer. Δεξί stabilizer. Και αυτό έχει ένα ανώδιο πάνω. Δεν έχει δουλειά. Είναι σε καλή κατάσταση. Εδώ έχει μια αναρρόφηση. Μέσα που φαίνεται μέσα. Εδώ έχει κι άλλα μπρακέτα. Πάμε πάνω μπρακέτο. Γύρω την κόλληση. Πάμε στο Red Bar. Είναι όλο λιχτό, δεν έχει τρύπα μέσα για μετρήσεις. Θα το δούμε γύρω. Όλες οι ασφάλειες είναι πάνω, είναι βυζωτό, έτσι. Είναι με βίζες, δεν είναι κολλητό. Και ο βολβός μπροστά. Πολύ καλά. Για να δούμε προς τα πάνω. Είμαστε πάνω και πρίμα. Κοιτάμε τώρα από δεξιά πλευρά. Έχει ανώδια πάνω. Ένα από εδώ, ένα από την άλλη. Κάποια ζωνάρια. Το πορτάκι είναι αυτό εδώ τώρα. Μεγάλο το πορτάκι, κολλητό είναι. Έχουν βάλει κολλητές λάμες. Αυτό είναι το πορτάκι. Πολύ καλά. Πάμε από αριστερά. Ωραία, όλα μπρακέτα, τα πάντα με τη σειρά, τιμόνια, δεν ξέρω. Νούμερο 2.